Πάμε τώρα να καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον επόμενο καλεσμένο μας για σήμερα, ο οποίος είναι συγγραφέας αλλά και ποιητής. Πρόσφατα κυκλοφόρησε την ένατη ποιητική συλλογή του με τίτλο «Τα άνθη της ψυχής μου». Νομίζω πως δεν θα μπορούσε να δώσει και έναν άλλο και καλύτερο τίτλο από αυτόν. Να καλωσορίσουμε στην εκπομπή παρέα με την Φένια τον συγγραφέα και ποιητή, κύριο Θεόδωρο Μουσίκα. Κύριε Μουσίκα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και μετά από νομίζω 1 ή 2 χρόνια τα ξαναλέμε τηλεοπτικά. Ναι, φυσικά. Τι σας κάνετε? ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά λέμε, εντάξει, παλεύουμε, αγωνιζόμαστε και δημιουργούμε. Συνεχίζουμε να δημιουργούμε. Φτάσατε αισίως στην ένατη ποιητική συλλογή, στην οποία τι θα δούμε στο εσωτερικό της, να πούμε στον κόσμο? Θα δούμε 54 ποίηματα, 14 είναι παλαιότερα, τα οποία τα ανανέωσα και 40 είναι καινούρια. Ανάμεσα στα 40 υπάρχουν και στίχοι τραγουδιών μου που εγώ τα μελοποίησα και τους στίχους και τη μουσική και βρίσκονται και στο YouTube. Πάρα πολύ. Είναι δημιουργήματα δηλαδή των τελευταίων χρόνων, γιατί είχα να κάνω ποιητική συλλογή εδώ και 16 χρόνια, από το 2010. Ενδιάμεσα προηγήθηκε ένα άλλο βιβλίο για το σουφλί, το σουφλί της πρώτης μου άνοιξης, διαφορετικό στυλ, στην Ντουπιολαλιά, ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Και τώρα πιστεύω ότι έχω κάνει την καλύτερη ποιητική μου συλλογή μετά από χρόνια. Τι είναι αυτό που τελικά σας ενέπνευσε για να γράψετε την ένατη ποιητική συλλογή? Γιατί είμαι σίγουρη πως από κάτι βρήκατε αφορμή για να ξαναπείτε «θα ξαναπιάσω το στυλό να ξαναδημοσιεύσω ποίηματα». Κοιτάξτε κυρία Δούκογλου, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που εμπνέουν έναν ποιητή, έναν άνθρωπο, οποιονδήποτε άνθρωπο, αλλά πολύ περισσότερο έναν ποιητή. Συνέβησαν καταρχάς αυτά τα χρόνια που μεσολάβησαν από την προηγούμενη ποιητική μου συλλογή κοσμοϊστορικά γεγονότα, η οικονομική κρίση και τα μνημόνια στην Ελλάδα, ο κορονοϊός που άλλαξε ουσιαστικά τις ανθρώπινες σχέσεις και δημιούργησε μια καινούργια πραγματικότητα και πολλά άλλα πράγματα. Ας πούμε, στα Τέμπη αυτό το τραγικό γεγονός που καθόρισε τις μοίρες, ας πούμε, τόσων ανθρώπων και στιγμάτισε ως ένα σημείο και τις μνήμες μας. Πάρα πολλά γεγονότα δηλαδή και όλα αυτά που γίνονται, αλλά και κάθε άνθρωπος έχει την προσωπική του διαδρομή, έχει τα βιώματά του, έχει τις εμπειρίες του και ταυτόχρονα ένας άνθρωπος που ασχολείται με πάρα πολλούς ανθρώπους τόσα χρόνια που γνώρισα, γίνεσαι και η συνισταμένη των άλλων και ως ένα σημείο ακουμπάς και τα δικά τους βιώματα και τις δικές τους προσδοκίες και τα δικά τους οράματα. Έτσι. Η ποίηση είναι κάτι πολύ σύνθετο και πιστεύω ότι για έναν άνθρωπο που έχει ποιότητα και έχει και μια κουλτούρα μπορεί να στείλει και κάποια πολυδιάστατα μηνύματα. «Τα άνθη της ψυχής μου», λοιπόν, ένας τίτλος που σημασιολογικά είναι θετικός και στα δύο ουσιαστικά που χρησιμοποιήσατε, και το άνθη και ψυχή. Γιατί επιλέξατε αυτό το τίτλο και τι θέλετε να προειδιάσετε στους αναγνώστες με αυτόν? Και ένα τρίτο στοιχείο, και υπάρχει και κάτι κτητικό. Μπράβο, δηλαδή το μου, που το χρησιμοποιώ για πρώτη φορά, γιατί οι προηγούμενες συλλογές ήταν πιο πολύ αφηρημένα ουσιαστικά, χωρίς σύνορα, πανηγύρι ζωής κτλ. Αυτού χρησιμοποίησα έναν τίτλο για να δείξω ότι αυτά τα ποίηματα είναι ουσιαστικά τα άνθη του δικού μου κόσμου. Και όταν λέω τα άνθη του δικού μου κόσμου, της ψυχής μου και των βιωμάτων μου και της κουλτούρας μου, εννοώ το απόσταγμα όλων αυτών των δεδομένων και ακριβώς και το όραμά μου. Το όραμα το οποίο θα μπορούσα να πω ότι συνίσταται σε 4 στόχους. Δηλαδή ήθελα πάντα μια ισχυρότερη πατρίδα. Ήθελα πάντα έναν τόπο πιο γεμάτο με περισσότερη ζωή και με περισσότερο πράσινο. Ήθελα πάντα, ας πούμε, μια κοινωνία με καλύτερες ανθρώπινες σχέσεις, με λιγότερες εντάσεις, με λιγότερες αντιθέσεις. Ήθελα πάντα έναν παγκόσμιο χάρτη, μια παγκόσμια πραγματικότητα χωρίς τη βαρβαρότητα των πολέμων. Όλα αυτά, ας πούμε, πολλές φορές είναι ακριβώς οράματα και παραμένουν οράματα, πιστεύω, για όλους τους ποιητές. Ναι. Αλλά δεν θα σταματήσουμε ποτέ εμείς τουλάχιστον να αγωνιζόμαστε για αυτά τα ιδανικά. Άρα είναι τα άνθη της ψυχής και οι αξίες μου. Έτσι. Και τώρα βλέπουμε και το βιβλίο που έχουμε εδώ. Θέλω να μου πείτε για το εξώφυλλο. Ποιος το ζωγράφισε το εξώφυλλο αυτό το πολύ ωραίο?
Το εξώφυλλο το ζωγράφισε η Ζάρα Ντέλτσεβα. Τη Ζάρα δεν την ήξερα. Είχα πάει σε μια εκδήλωση, σε έκθεση ζωγραφική στο Νομαρχείο με ένα φίλο μου και είδα μια παλιά μαθήτρια που ζωγράφιζε, η Τσουκνάδη, και εκεί είδα και τους πίνακες της Ζάρας και μ' άρεσε αυτό το φως που είχε στα πρόσωπα, αυτή η ομορφιά που βγάζει στον κόσμο, γιατί κάθε ζωγράφος, κάθε ποιητής βγάζει και κάτι εσωτερικό του. Σωστά. Εγώ ήθελα ένα βιβλίο που να έχει φως, που να έχει μια προοπτική οραματική, που να έχει κάτι αισιόδοξο. Και εκεί βρήκα τον άνθρωπο και την πρότεινα, ας πούμε, ότι θέλω να μου κάνεις ένα εξώφυλλο. Αυτός είναι ο τίτλος. Μου έκανε δύο-τρεις πίνακες και επέλεξα αυτόν εδώ πέρα. Πολύ ωραίο. Να πούμε στον κόσμο ότι το συγκεκριμένο βιβλίο, την ένατη ποιητική συλλογή του κύριου Θόδωρου Μουσίκα, μπορείτε να τη βρείτε στα βιβλιοπωλεία Βαταμίδη, έτσι. Μόνο εκεί κυκλοφορούν. Σε αυτή τη φάση, ναι, ευελπιστώ ότι θα μπουν και σε κάποια άλλα βιβλιοπωλεία και στην Ελλάδα, ας πούμε, σε 3-4 πόλεις. Και από αύριο βασικά, θα γίνει και η παρουσίαση του βιβλίου σας, έτσι, στο Νομαρχείο στην Αλεξανδρούπολη από την Ένωση Πολιτιστικών Φορέων Εύρου. Ποιους θα έχουμε και εδώ, από την Ένωση Λογοτεχνών Θράκης, τον νεοσύστατο σύλλογο αυτόν που τώρα δημιουργήθηκε, και από το βιβλιοπωλείο φυσικά Βαταμίδη. Και θα είναι μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Θα έχετε μουσική όπως κάνετε πάντα? Ναι, φυσικά. Η Αμαλία η Δούκα θα πει 2 δικά μου τραγούδια. Ωραία. Και η Εύα η Κανατά θα πει 2 δικά μου τραγούδια. Και ο βαπτισιμνός μου, ο Αναστάσης Μουρόπουλος, θα παίξει 2 τραγούδια στο σαξόφωνο, σε ανορχήστρο Μπάμπη Χαραλαμπίδη. Θα έχω συντελεστές πολύ ωραίους. Θα είναι στο πάνελ ο Κωνσταντίνος Ρωμανίδης, ο καθηγητής χειρουργικής. Θα είναι η κυρία Χριστακίδου, η φιλόλογος. Θα είναι ο κύριος Μανολίδης, ο Βασίλης, ένας έμπειρος παλιός φιλόλογος. Και δάσκαλός μου να προσθέσω. Και δάσκαλος της Φένερ. Ναι. Θα είναι οι χαιρετήσαντες, αυτοί που θα χαιρετήσουν, ο πρόεδρος της ΕΠΟΦΕ, ο εξαίρετος Δημήτρης Κελεμίδης, ο πρόεδρος της Ένωσης Λογοτεχνών Θράκης, ο εξαίρετος ποιητής Κώστας Ζαϊκίδης, η σύμβουλος των φιλολόγων η Αλεξάνδρα Ιγκουλάμα. Πολύ ωραία. Και θα απαγγείλουν ποίηματα, θα έχουμε εκπλήξεις δηλαδή. Έχω βάλει 3 μαθήτριες φιλικών μου οικογενειών. Πολύ έχω ωραία. βάλει 2 δικηγορίνες, έχω βάλει την κυρία... Αυτό δεν είναι εκδήλωση, κύριε Μουσίκα. Δεν είναι παρουσίαση βασικά. Αυτό είναι εκδήλωση. Είναι μια εκδήλωση, ναι. Μια μουσικοποιητική εκδήλωση με πολύ έτσι συγκίνηση, αλλά και ομορφιά. Έτσι. Εγώ να ευχηθώ πραγματικά από την ψυχή μου καλοτάξιδη η νέα ποιητική συλλογή. Εύχομαι πραγματικά να μεταδοθεί αυτό το μήνυμα του φως, της ελεύθερης πορείας του ανθρώπου προς η άγνοια, το πέρας βασικά από την άγνοια στη γνώση, έτσι, και να τα μπει σε πολλά σπίτια και πολλά μυαλά νέων ανθρώπων και παλαιότερων φυσικά. Και θα πω και στους αγαπητούς μας τηλεθεατές να διαβάζουν ποίηση, γιατί η ποίηση πάντα έχει να μας δώσει κάτι διαφορετικό σε μια δύσκολη εποχή, σε μια εποχή που υπάρχει φόβος, που υπάρχει όλο αυτό το μοτίβο το παγκόσμιο. Πάντα η ποίηση δίνει ένα παράθυρο ελπίδας. Έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Δουκόπουλου, πάρα πολύ. Καλή επιτυχία για αύριο. Πιστεύω ότι είστε γούρικοι να πούμε για... Ευχαριστούμε. Λοιπόν, αν θέλετε αύριο να περάσετε ένα απόγευμα ποίηση στην Αλεξανδρούπολη, δεν έχετε παρά στις 7:30 να πάτε στο Νομαρχείο και να παρακολουθήσετε την παρουσίαση παύλα εκδήλωση πνεύματος, εγώ θα πω, που θα γίνει με τη συνεργασία πολλών φορέων και πολλών ανθρώπων που πρεσβεύουν το φως και τη λάμψη. Φεύγουμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με Δημήτρη Αχιλλαδέλη και Ντέμι Ρούσα.